Εντάξει, επανερχόμαστε σιγά που θα μας νίκα και το τέμου τώρα. Ορίστε τι κάναμε λοιπόν η πατέντα. Ξυλώσαμε τα κομμάτια με την παραλλαγή. 2 μέτρα τούλι. Λευκό για να περνάει ο ήλιος και να μπορούμε να κάνουμε και ηλιοθεραπεία. Να μπει ο υποφαινόμενος, μην με τσιμπήσει καμιά λογόμητα. Βεβαίως. Ωραία. Δείχνω πως μπαίνω. Και Βγάζω μπαίνετε γρήγορα μέσα. το τέτοιο. Μπαίνω μέσα, με τσιμπήσει τίποτα. Ωραιότατα. Και μερικά μανταλάκια και κάνουν αμέσως τη δουλειά μας. Σταυρούλα. Τα πιάνουμε εκεί. Πιάσε τίποτα. Ορίστε, τσακ. Και άλλο ένα εδώ. Τέλεια. Και έχουμε μια καταπληκτική πατέντα αττικουνουπική παραλίας. Πάει γεράσιμο. Έτοιμο. Έτοιμο. Το μοντέλο είναι ξεχωριστό, δεν πάει με τη σκηνή.